Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Χοιρινό αρωματικό κοντοσούβλι για σήμερα. Και είμαστε εδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και από μένα, καλοί μου φίλοι και φίλες. Μαζί με τις συνταγές μου σας στέλνω και την αγάπη μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και να ευχηθώ σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη συνταγή που μας χάρισε ο Γιώργος Καραγιάννης για χοιρινό αρωματικό κοντοσούβλι. Μείνετε μαζί μας. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Σήμερα θα τελειώσουμε γρήγορα, δεν έχει πολλά, δεν θα κρατήσει πολλή ώρα το μαρινάρισμα. Δεν τελειώσουμε γρήγορα, εγώ είμαι προετοιμασμένος ψυχολογικά. Έχω κάνει και τα κουμάντα και τα τσιπουράκια. Οπότε δεν έχω πρόβλημα. Μου πήρες από φόβο μου φαίνεται. Λοιπόν, εντάξει, λοιπόν, άντε. Πάω να ετοιμάσω. Στην κουζίνα για τα μυζιδάκια, ώσπου να πω 2-3 λόγια εδώ πέρα για το κρέας, τα μπαχαρικά μας και ποια διαδικασία θα ακολουθήσουμε. Πρώτα θα σας πω 2 λόγια για το κρέας. Πάντα η πρώτη ύλη πρέπει να είναι άριστη. Και έτσι έχουμε επιλέξει ένα χοιρινό, όχι πολύ μεγάλο. Είναι από ζώο ελευθέρας βοσκής, έχει το λιπάκι του, είναι μπριζόλα ξεκοκαλισμένη και είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να βρω. Και μετά πάμε στα μπαχαρικά που είναι αρκετά. Κάποια από αυτά θα τα διαλύσουμε σε κρασί, κάποια θα τα συντλίψουμε στο γουδί και έχουμε δρόμο για να μαρινάρουμε αυτό το υπέροχο κρέας και να το αρωματίσουμε όπως μας συμβούληψε ο φίλος μας ο Γιώργος. Πάμε λοιπόν να τα δούμε και αυτά βήμα-βήμα. Κάντε υπομονή, μείνετε μαζί μας για τη συνέχεια. Πριν σας δείξω πώς θα ετοιμάσετε τα μπαχαρικά και τα μυρωδικά για να αρωματίσουμε και να μαρινάρουμε αυτό το κρέας, πρώτα το έκοψα. Το έκοψα σε αυτά εδώ τα κομμάτια, όπως βλέπετε, σε αυτό το μέγεθος. Έχουμε 2 κιλά χοιρινό κρέας και η συνταγή που θα σας δώσω, που βρίσκεται στο link στην περιγραφή, αφορά για 2 κιλά χοιρινό κρέας. Πρώτα θα κάνουμε το πρώτο βήμα που είναι να αρωματίσουμε 100 ml κρασί. Μέσα σε ένα βαζάκι έχουμε βάλει 100 ml κρασί, θα προσθέσουμε ξύσμα από 2 καρπούς από κεπαρίσι. Τους έχουμε ξύσει εσωτερικά, έχουμε πάρει το ξύσμα τους από 2 καρπούς και τους έχουμε προσθέσει μέσα στο κρασί. Και εδώ έχουμε και μία βανίλια. Αυτή τη βανίλια θα την ανοίξουμε στη μέση για να πάρουμε το εσωτερικό που μοσχομυρίζει. Αν δεν βρείτε βανίλια ή δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε αυτό το ακριβό μπαχαρικό, μπορείτε να βάλετε για 2 κιλά χοιρινό, να βάλετε μισή βανιλίνη. Την έτοιμη σκόνη δηλαδή. Εγώ θέλω να το δοκιμάσω με βανίλια. Έτσι ανοίγει. Την προσθέτουμε και αυτή στο κρασάκι. Το εσωτερικό όπως είπαμε. Το ίδιο κάνετε και με το άλλο μισό. Πολύ ωραία. Κλείνουμε το βαζάκι. Θα τα ανακοινήσουμε λιγάκι. Και με αυτό το αρωματικό κρασάκι θα περιχύσουμε τα κομμάτια του χοιρινού. Θα κάνουμε ένα καλό μασάζ.
για να μπορέσει να απορροφηθεί το κρασί εσωτερικά στο κρέας. Αυτό θα πάρει λίγο χρόνο, δηλαδή κανένα περίπου 20 λεπτό, ίσως και λιγότερο. Και μετά θα πάμε στο επόμενο βήμα να προσθέσουμε τα άλλα μπαχαρικά μας. Όση ώρα το κρέας θα παραμείνει εδώ μαζί με το κρασί, ώσπου να απορροφηθεί όλο όπως είπαμε, έχουμε όλο το χρόνο για να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά. Λοιπόν, ξεκινάμε με κόλιανδρο, που είναι η βάση. Εδώ έχουμε μπαχάρι, κανέλα, γαρίφαλο και λίγο μοσχοκάριδο. Οι ακριβείς δοσολογίες βρίσκονται στο link που έχουμε στην περιγραφή του βίντεο. Δεν θα μπορούσε να λείπει το πιπέρι και πολύ καλό θυμάρι. Όλα αυτά θα τα συντλίψουμε στο βουδί ώσπου να μας φέρει και ο Ανδρέας τα τσίπουρα. Έτοιμα? Τότε σε 2 λεπτά είμαι έτοιμος. Θέλει υπομονή να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά, αλλά το αποτέλεσμα πάντοτε μας ανταμείβει. Μετά από αρκετό χτύπημα, τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα και θα προσθέσω ακόμα σκόνη, γρανουλέ και καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων. Και εδώ θέλω να διευκρινίσω, να πω κάτι για την κανέλα. Θα χρησιμοποιήσετε κανέλα και ηλάνης και όχι κασία. Η κανέλα και ηλάνης, εκτός από το ότι έχει πολύ φίνο άρωμα, κάνει και καλό στην υγεία μας. Όπως και όλα τα μπαχαρικά. Το λέω για αυτούς που αρνούν να τα χρησιμοποιήσουν. Κάποια στιγμή θα κάνουμε ειδικό αφιέρωμα στα μπαχαρικά για να πούμε τι άλλο μας προσφέρουν στο κρέας, εκτός από το να μας το αρωματίζουν και να το νοστιμίζουν. Έτοιμα. Και τώρα θα τα προσθέσουμε στο κρέας. Μετά από αρκετή ώρα, μετά από 20 λεπτά περίπου, σχεδόν όλο το κρασί έχει απορροφηθεί. Και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα μπαχαρικά σιγά σιγά, σταδιακά, προσθέτουμε και ανακατεύουμε μέχρι να βάλουμε όλα τα μπαχαρικά στο κρέας. Πολύ ωραία. Τελειώσαμε? Όχι ακόμα. Έχουμε να προσθέσουμε και ηλιέλαιο. 80 ml ηλιέλαιο για 2 κιλά κρέας. Μόνο 2 ώρες εκτός ψυγείου. Αν θέλετε περισσότερες ώρες, μπορεί να πάει και 12ωρο στο ψυγείο. Εγώ είμαι έτοιμος, έπλυνα και τα χέρια. Εγώ είμαι που ώρα. Είσαι που ώρα, είσαι ξέρω, ναι. Κέρνα μας. Κέρασω εγώ. Μια χαρά. Βραδικάκια, ελίσσες, τυράκια. Λοιπόν, άντε γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Στην υγεία σας. Βραδικάκια πάντα είναι. Στην εποχή ότι πρέπει. Τώρα είναι πολύ ώρα. Καλή. Μετά από 2 ώρες, εμείς θα συνεχίσουμε ψήνοντας. Μείνετε μαζί μας. Να μας κάνετε και παρέα. Άναψαν και τα κάρβουνα. Σε 25 με 30 λεπτά η φωτιά θα είναι έτοιμη, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό, με τον τρόπο που σας δείχνουμε, που θα σας τον δείξουμε αναλυτικά σε εκπομπή που θα αφιερώσουμε ειδικά για να δείτε πώς ανάβουν τα κάρβουνα. Έτοιμη η φωτιά, Ανδρέα. Άπλωνε. Ναι, άπλωνα. Κάστομα. Έχουμε σε έχω ψυγητήνα,
Σε έκοψε, ναι. Εγώ θέλω με το σπουράκι. Η φωτιά φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ δυνατή, οπότε καλό στάχτωμα. Ένας τρόπος για να μειώσετε τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Άντε και να αρχίσουμε τα ψησίματα. Άντε. Αρχίζουμε πάντα με τα λαχανικά μας. Ντομάτες, κολοκυθάκι, πιπεριά και το επιδόρπιο. Μήλα ψητά. Το κυρίως γεύμα. Τα κοντοσούβλια μας. Ομοιόμορφα σουβλισμένα. Ξεκινάμε πάντα με κομμάτι που έχει λίπος. Σουβλίζουμε ένα λάξ. Προσπαθούμε να κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή λίπους και ψαχνού. Ξεκούραστο ψήσιμο. Πολύ ωραίο το σούβλισμα, ομοιόμορφο. Είναι σημαντικός παράγοντας το σούβλισμα. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά και πολύ σύντομα έχουν αλλάξει χρώμα που βλέπετε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε και τον απορροφητήρα μας. Έχουν πάρει ωραίο χρώμα. Μας έχουν πάρει οι μυρωδιές, μας έχουν σπάσει τη μύτη. Εγώ τουλάχιστον ανυπομονώ πάρα πολύ να δοκιμάσω, γιατί πράγματι τα μπαχαρικά είναι μοναδικά σε αυτή τη σύνθεση για το μαρινάρι με το χοιρινό. Να πάρουμε μια μέτρηση θερμοκρασίας. Το θερμόμετρο δείχνει κοντά στους 60 και κάτι. Έχουμε δρόμο ακόμα. Θα τα βγάλουμε με θερμοκρασία πάνω από 65 βαθμούς μέχρι 70 και να έχουν πάρει και χρώμα φυσικά, έτσι, γιατί αυτό το χρώμα του ψημένου θα είναι που θα δώσει και την έξτρα γεύση. Έχουμε ξαναμετρήσει, η θερμοκρασία είναι στους 70 βαθμούς εσωτερικά. Περιμένουμε λίγο ακόμα να πάρουν όλα χρώμα και τα βγάζουμε. Δεν θέλουμε να τα στεγνώσουμε, θέλουμε να είναι ζουμερά. Λοιπόν, θα βγάλουμε και τα τελευταία. Η μυρωδιά πάντως Θα είναι... αφήσουμε λιγάκι, Τα αφήσουμε λιγάκι. Για δοκιμάσουμε μετά τα αφήσουμε. Πω, φανταστικό άρωμα. Κανονικά πρέπει να τα σκεπάσουμε για 6-7 λεπτά και αυτό θα κάνουμε και μετά θα τα ανοίξουμε για να δοκιμάσουμε. Με δοκιμάσουμε πρώτα. Όχι. Δεν θα δοκιμάσω. Έχω κομμάτι. Κόψε. Άντε να σου πω λοιπόν. Εγώ θα τα σκεπάσω. Κάνει μου δοκιμάσει. Δοκίμαση εκτός κάμερας. Πάω να τα σκεπάσω. Για να το ξεσκεπάσουμε τώρα, γιατί περάσαν τα λεπτά. Αυτός ακόμα εδώ τσιμπολογάει. Το έφεγε. Εσύ δεν πήρες λίγο, Όχι, ουσίαται. Λίγο πήρα. Να το βγάλουμε αυτό. Δεν μας συμβολίζει. Έχει φανταστικό άρωμα και γεύση. Κόψουμε εδώ. Είναι καλοψημένο, είναι ζουμερό. Και θα σε αυτό. Ωραίο άρωμα. Και γεύση. Για να το δω. Θα προσπαθήσω να το περιγράψω, αν και είναι δύσκολο,
Είναι όντως πάρα πολύ αρωματικό. Διακρίνεται ελάχιστα, πολύ απαλά το άρωμα της βανίλιας. Τα άλλα τα μπαχαρικά δεν μπορώ να διακρίνω κάποιο. Και το μπουκέτο όλο των αρωμάτων είναι μοναδικό. Έχει τέλειο συνδυασμό μπαχαρικών. Γιώργη, πάλι έγραψες. Έτσι ακριβώς. Θα πιούμε στην υγειά του. Στην υγειά σου Γιώργη. Στην υγεία σου Γιώργη. Στην υγειά μας. Στην υγεία σας. Καλή μας φίλη. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά Με ψησίματα την σε παρέα όλους. σας. Να είστε πάντα καλά. Πω, είναι απίστευτο. Το ξεχωρίζω ανάμεσα σε όλα τα κοντοσχούλια που έχω κάνει μέχρι τώρα, που είναι τα εξίσου πάρα πολύ καλά. Μαζέψτε την παρέα σας και δοκιμάστε αυτή την υπέροχη συνταγή. Πάμε για άλλα. Θες κηπιδόρπιο τώρα, Γιατί εσύ δεν θες. Εγώ δεν θέλω, έφαγα το σκασμό. Μη είσαι το απλό σχέδιο. Πετήσου. Στο δικό σου έχει. Έχω κι εγώ. Αυτό επέμεινε, παιδιά. Σταματήσαμε να τρώμε, δεν μπορούσαμε άλλο. Γιατί έπρεπε να περισσέψει λίγο και τους υπόλοιπους που θα πάμε στο σπίτι. Λίγο κανέλα πάνω. Ναι. Του πάει η κανέλα. Πάρα πολύ. Ρίξε πράγμα, ρίξε. Είναι το καλύτερο γλυκάκι που μπορεί να έχετε μετά το ψήσιμο. Πω. Άντε κόψει και εμένα. Αυτά. Τέλειο. Ναι.